Καλή σας μέρα! Τι μου κάνετε, πώς είστε? Χαίρομαι που είμαστε και πάλι μαζί για μία ακόμη φορά για να μιλήσουμε λίγο για την ελληνική γλώσσα. Σήμερα είναι μία πολύ ωραία ανοιξιάτικη μέρα. Τον τελευταίο καιρό είχαμε κρύο και βροχές στη Θεσσαλονίκη. Σήμερα όμως έχουμε πάλι ήλιο. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί μαζί με τον ήλιο έχουν βγει στο δρόμο και τα μικρά παιδιά. Τελείωσαν το σχολείο τους. Από σήμερα έχουν διακοπές για 2 εβδομάδες, οι διακοπές του Πάσχα. Και μετά το σχολείο βγήκαν στους δρόμους με τα ποδήλατα. Ακούγονται παιδικές φωνές και αυτό είναι πάντα πολύ ευχάριστο και αισιόδοξο. Σήμερα το πρωί άκουσα στο ραδιόφωνο ένα τραγούδι που μου θύμισε επίσης ακριβώς το πώς μπορεί κανείς να διατηρεί την αισιοδοξία του, ίσως. Αν θέλετε να ακούσετε ένα τραγούδι ελληνικό, μπορείτε να σταματήσετε αυτό το βίντεο, να πάτε κάτω στην περιγραφή, να ακούσετε το τραγούδι και αφού το ακούσετε, αν σας αρέσει, επιστρέφετε και το συζητάμε λιγάκι. Εντάξει? Το τραγούδι λοιπόν λέγεται «Από το αεροπλάνο». Το έχει γράψει η Σώτια Τσότου, έχει γράψει τους στίχους και τη μουσική την έχει γράψει ο Κώστας Χατζής, ο οποίος επίσης τραγουδάει το τραγούδι. Είναι ένα παλιό τραγούδι. Θα δούμε πρώτα τους στίχους που δεν είναι δύσκολοι. Νομίζω ότι ακόμα και εσείς που είστε σχετικά αρχάριοι στα ελληνικά, καταλαβαίνετε το νόημα γενικά. Και στο τέλος θα σας πω και την ιστορία, πώς γράφτηκαν αυτοί οι στίχοι. Λοιπόν, από το αεροπλάνο. Το τραγούδι ξεκινάει. Πολύ με πίκρανες ζωή. Πικραίνω. Η πίκρα. Η πικρή γεύση. Όταν τρώμε κάτι μπορεί να έχει πικρή γεύση, γλυκιά γεύση, αλμυρή γεύση. Το πικρό είναι συνήθως κάτι που δεν είναι ευχάριστο, αν και οι γιατροί λένε ότι είναι υγιεινό. Πικραίνω κάποιον είναι σαν να του δίνω να φάει κάτι πικρό, κάτι που είναι δυσάρεστο για αυτόν. Δηλαδή εδώ θα μπορούσε να λέει, ας πούμε, πολύ με πλήγωσες ζωή. Μου έδωσες πολλά προβλήματα, μου δημιούργησες πολλές δυσκολίες. Μπορώ να πω σε κάποιον, με πίκρανε πάρα πολύ η στάση σου. Δεν περίμενα από σένα να συμπεριφερθείς έτσι. Είναι ένα ρήμα που το χρησιμοποιούμε, δηλαδή και για την ορθογραφία, προσέξτε και θυμηθείτε ότι τα ρήματα σε ένο στα ελληνικά γράφονται όλα με αλφαγιώτα. Πικραίνω και έχουμε και εξαιρέσεις. 3 μόνο, μένω, δένω, πλένω. Δείτε το σχετικό βίντεο για να το θυμηθείτε όσοι δεν το έχετε δει. Πολύ με πίκρανες ζωή, μακριά θα φύγω ένα πρωί. Ένα πρωί, κάποια στιγμή. Θα φύγω μακριά. Θα ανέβω σε ένα αεροπλάνο να δω τον κόσμο από εκεί πάνω. Θα ανέβω σε ένα αεροπλάνο για ποιο λόγο? Για να δω τον κόσμο από εκεί πάνω. Πολλές φορές αυτό το «για» το παραλείπουμε όταν μιλάμε. Θα ρωτήσω να μάθω τι έγινε ακριβώς. Λογικά θα έπρεπε να πω, θα ρωτήσω για να μάθω, για ποιο λόγο, ποιος είναι ο σκοπός μου, γιατί θέλω να ρωτήσω. Όμως πάρα πολλές φορές το παραλείπουμε και είναι πολύ φυσιολογικό αυτό. Όταν κοιτάς από ψηλά, μοιάζει η γη με ζωγραφιά. Ζωγραφιά είναι κάτι που κάνω εγώ, ένα σχέδιο, που βάζω και χρώμα, ίσως τις περισσότερες φορές, γιατί αλλιώς είναι μόνο σκίτσο. Και η λέξη
ζωγραφιά, όταν τη χρησιμοποιούμε με αυτόν τον τρόπο, σημαίνει κάτι το οποίο δεν έχει ψεγάδι. Είναι τέλειο. Μοιάζει η γη με ζωγραφιά, με κάτι το οποίο κάποιος το έχει ζωγραφίσει και είναι τόσο τέλειο, χωρίς τα προβλήματα που κανονικά έχει κανείς όταν είναι κάτω στη γη. Και εσύ την πήρες σοβαρά. Προσέξτε τη χρήση του «και» εδώ. Καταρχάς, παίρνω κάποιον σοβαρά, σημαίνει ότι δίνω πολύ μεγάλο βάρος, πολύ μεγάλη σημασία σε αυτόν ή σε κάποιο γεγονός. Παίρνω κάτι σοβαρά. Εδώ όμως το «και» κάνει τη διαφορά. Θυμάστε, έχετε δει ένα βίντεο για το πώς χρησιμοποιούμε το «και». Το «και» λοιπόν εδώ δείχνει την αντίθεση. Θα μπορούσαμε να πούμε ενώ εσύ την πήρες σοβαρά. Η γη μοιάζει με ζωγραφιά, εσύ όμως την πήρες σοβαρά. Πήρες σοβαρά τη γη την οποία ζεις, τη γη στην οποία ζεις, με τα προβλήματα και με τις δυσκολίες της. Ένα άλλο παράδειγμα πώς μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτό το «και» για να δείξω αντίθεση. Θα φύγετε τόσο νωρίς, κρίμα, και εγώ ήθελα να έρθω. Δείχνω αντίθεση, εγώ ήθελα να έρθω, όμως τώρα μαθαίνω ότι εσείς θα φύγετε, κρίμα, δεν ταιριάζουν οι ώρες μας. Αυτός είναι δικηγόρος και εγώ νόμιζα ότι είναι καθηγητής. Γιατί το νόμιζα αυτό? Ενώ εγώ νόμιζα ότι είναι καθηγητής. Χρησιμοποιούμε το «και» έτσι εδώ. Και περιγράφει μετά αυτό που βλέπει από ψηλά, από το παράθυρο του αεροπλάνου. Μοιάζουν τα σπίτια με σπιρτόκουτα. Δεν ξέρω αν χρησιμοποιεί κανείς πλέον σπίρτα. Τα σπίρτα είναι αυτά που χρησιμοποιούμε, τα μικρά ξυλάκια που χρησιμοποιούμε για να ανάψουμε φωτιά και τα βάζουμε μέσα σε ένα κουτί. Αυτό το κουτί των σπίρτων είναι το σπιρτόκουτο. Τα σπίρτα είναι μικρά, τα σπιρτόκουτα είναι μικρά, οπότε η παρομοίωση σημαίνει ότι τα σπίτια μοιάζουν πολύ μικρά, τόσο μικρά όσο ένα σπιρτόκουτο. Προσέξτε πως φτιάχνουμε τις σύνθετες λέξεις. Σπίρτο και κουτί. Σπιρτόκουτο. Στο τέλος βάζουμε όμικρον. Άσχετα που η λέξη είναι κουτί. Σπιρτόκουτο. Θα δούμε παρακάτω και μία ακόμη τέτοια λέξη. Μοιάζουν μυρμήγκια οι ανθρώποι. Το μυρμηγκάκι είναι αυτό το μικρό ζωάκι, το οποίο δουλεύει συνεχώς, ζει σε μεγάλες κοινωνίες και είναι πολύ μικρό. Και εδώ η παρομοίωση σημαίνει ότι οι άνθρωποι μοιάζουν τόσο μικροί όσο τα μυρμήγκια. Το μεγαλύτερο ανάκτορο μοιάζει με ένα μικρούλι τόπι. Ανάκτορο είναι το παλάτι, δηλαδή ένα πάρα πολύ μεγάλο σπίτι, πολυτελές, με πολλά δωμάτια. Όμως ακόμη και το μεγαλύτερο ανάκτορο, όταν είναι κανείς ψηλά στον ουρανό, μοιάζει πάρα πολύ μικρό. Μοιάζει με ένα μικρούλι τόπι, με μία μικρή μπάλα. Και όλοι αυτοί που σε πικράνανε, πικράνα, από ψηλά αν τους κοιτάξεις, αν τους δεις από ψηλά, βλέπω και κοιτάζω. Κοιτάζω, θα κοιτάξω. Αν τους κοιτάξεις, θα σου φανούν τόσο ασήμαντοι. Μου φαίνεται κάτι, σημαίνει μου δίνει την εντύπωση. Θα σου φανούν τόσο ασήμαντοι. Θα νομίζεις ότι είναι τόσο ασήμαντοι. Θα σου δώσουν την εντύπωση ότι είναι τόσο ασήμαντοι. Ασήμαντος, σημαντικός. Αυτός που δεν έχει σημασία δηλαδή. Προσέξτε την ορθογραφία της λέξης. Το σήμα γράφεται με ήτα και όλες οι λέξεις που είναι σχετικές με αυτή τη λέξη έχουν ήτα εκεί. Σήμα, βάζω το α που στερεί τη σημασία της λέξης, δείχνει το αντίθετο δηλαδή, ασήμαντος, χωρίς σημασία, σημαντικός, αυτός που έχει σημασία. Θα σου φανούν τόσο ασήμαντοι που στη στιγμή θα τους ξεχάσεις. Τι θα συμβεί?
Τους βλέπεις, λες, αχ, είναι τόσο ασήμαντοι, δεν έχετε σημασία για μένα, σας ξεχνώ. Τελείωσε. Προσέξτε τον τρόπο έκφρασης, τον τρόπο έκφρασης που έχουμε. Τόσο που. Εδώ το που παίζει το ρόλο του ώστε. Δείχνει δηλαδή το αποτέλεσμα. Μπορώ να πω για παράδειγμα, είμαι τόσο κουρασμένη που νομίζω ότι θα πέσω κάτω. Είναι τόσο ώστε νομίζω ότι θα πέσω κάτω. Είναι τόσο γρήγορη που δεν την προλαβαίνω. Ή μιλάει τόσο δύσκολα που δεν καταλαβαίνω τι λέει. Ελπίζω να μην ισχύει αυτό για μένα. Εδώ, στα βίντεο. Και μιλάει λοιπόν ο καλλιτέχνης στην αγαπημένη του και λέει, αγαπημένη μου, μην κλαις. Κλαίει αυτή από τα προβλήματα και τις πολλές δυσκολίες και ο τραγουδιστής την προτρέπει. Αγαπημένη μου, μην κλαις. Μην κλαις. Πάμε μαζί ψηλά, αν θες. Να δεις τη γη. Πάμε για να δεις, αυτό που είπαμε και πριν. Λείπει το για, αλλά εννοείται. Να δεις τη γη από τη σελήνη. Μάλλον με αεροπλάνο δεν πας στη σελήνη. Με διαστημόπλιο. Αν δεις λοιπόν τη γη από τη σελήνη, θα καταλάβεις ότι και εκείνη και η γη είναι απλά ένα φεγγάρι. Να δεις τη γη από τη σελήνη. Ένα φεγγάρι είναι και εκείνη. Ένα φεγγάρι είναι και εκείνη είναι η γη. Έχουμε πάλι το ρεφρέν και η επόμενη στροφή λέει «Μοιάζουν οι πύργοι με κουκλόσπιτα». Ο πύργος είναι ένα πολύ μεγάλο, ψηλό, πέτρινο οικοδόμημα. Τον Μεσαίωνα συνήθιζαν οι άνθρωποι να χτίζουν πύργους, αλλά και τώρα με άλλη μορφή υπάρχουν πύργοι. Και παρότι είναι τόσο μεγάλη και τόσο δυνατή η πύργη, εκεί ψηλά όταν κοιτάζει κανείς κάτω, νομίζει ότι αυτή είναι κουκλόσπιτα. Κουκλόσπιτο, όπως και το σπιρτόκουτο που είδαμε πριν, έχουμε δύο λέξεις που τις ενώνουμε, είναι η κούκλα και το σπίτι. Κουκλόσπιτο λοιπόν είναι ένα σπίτι για κούκλες. Βλέπετε ότι το σπίτι στο τέλος άλλαξε κατάληξη και πήρε ένα «ο». Κουκλόσπιτο. Όμως, αν προσέξετε, θα δείτε ότι και η κούκλα άλλαξε κατάληξη. Και εκεί στη θέση του «α» έχουμε ένα «ο» πάλι. Κουκλόσπιτο. Αυτές όλες οι λέξεις ενώνονται με «ο». Η κούκλα, το κουκλόσπιτο. Το σπιρτόκουτο παραμένει το «ο» που έχει, γιατί το σπίρτο έχει έτσι κι αλλιώς «ο». Αλλά οποιοσδήποτε τέτοιος συνδυασμός λέξεων θα έχει εκεί ένα «ο». Θα σας βάλω κάτω μερικές ασκήσεις να δω πώς θα καταφέρνετε σε αυτό. Κουκλόσπιτο δηλαδή. «Ο» στη μέση που ενώνει τις δύο λέξεις και «ο» στο τέλος. Το κουκλόσπιτο. Και τα κανόνια μοιάζουν με παιχνίδια. Τι ωραίο σενάριο αυτό, να μην υπήρχαν κανόνια. Καλό θα είναι να μην υπήρχαν ούτε σαν παιχνίδια, δεν χρειάζεται να γίνονται πόλεμοι. Από ψηλά δεν ξεχωρίζουν οι ομορφιές και τα στολίδια. Προσπαθούμε σε όλη μας τη ζωή να κάνουμε κάτι πιο περίτεχνο, πιο πολύπλοκο, πιο εντυπωσιακό, πιο όμορφο. Όμως, από εκεί ψηλά δεν ξεχωρίζουν όλα αυτά. Είναι όλα ίδια. Μένουν μόνο τα ουσιαστικά. Φεύγει όλο το γύρω-γύρω. Το επουσιώδες, το μη σημαντικό. Και η τελευταία στροφή λέει και ότι σε πλήγωσε, πληγώνω, δηλαδή κάνω μία πληγή, χτυπάω, κάνω κάτι που πονάει σε κάποιον, ότι σε πλήγωσε ή σε θάμπωσε, θαμπώνω. Έχουμε το θαμπό. Τον χειμώνα από την διαφορά θερμοκρασίας μπορεί ένα τζάμι να είναι θαμπό.
γιατί κάθονται πάνω οι υδρατμοί. Έχει έξω πολύ κρύο, έχει μέσα πολύ ζέστη και τα τζάμια θαμπώνουν. Αν βγάλω την ανάσα μου σε έναν καθρέφτη, ο καθρέφτης θα θαμπώσει. Είναι θαμπός, θαμπώνω. 2 ωμέγα, τα ρήματα σε όνο. Θαμπώνω όμως δεν σημαίνει μόνο αυτό, είναι και το αποτέλεσμα όταν κάτι, το αποτέλεσμα, για παράδειγμα, όταν κοιτάω στον ήλιο. Το πολύ έντονο αυτό φως μετά κάνει την όρασή μου να θαμπώνει, δεν βλέπω καθαρά. Οπότε όταν βλέπουμε κάτι το οποίο μας φαίνεται πολύ φανταχτερό, πολύ εντυπωσιακό, λέμε θαμπόθηκα από την ομορφιά αυτού του κτηρίου. Τόσος πλούτος, τόση πολυτέλεια με θάμπωσε. Σημαίνει μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση, με εντυπωσίασε. Το χρησιμοποιούμε δηλαδή για να δείξουμε εξαιρετικά μεγάλο θαυμασμό για κάτι. Ο στίχος λέει όμως ότι σε πλήγωσε ή σε θάμπωσε και συνεχίζει από ψηλά. Αν το κοιτάξεις θα σου φανεί τόσο ασήμαντο, δεν έχει σημασία, που στη στιγμή θα το ξεχάσεις. Τόσο που έχουμε πάλι την ίδια σύνταξη, τόσο ώστε τελικά θα το ξεχάσεις. Ότι σε πλήγωσε, σου έκανε να πονέσεις, σου έκανε κακό και ότι σου φάνηκε εντυπωσιακό, πάρα πολύ μεγάλο. Είναι νομίζω ένα αισιόδοξο τραγούδι, είναι ένα τραγούδι που τραγουδιέται στις μέρες μας, το ακούμε στις μέρες μας, το άκουσα σήμερα το πρωί στο ραδιόφωνο. Το έγραψε η Σώτια Τσότου, σε ποιες συνθήκες θα σας πω τώρα. 21 Απριλίου του 1967 στην Ελλάδα έγινε ένα πραξικόπημα, στρατιωτικό πραξικόπημα. Και από το 1967 μέχρι το 1974, 7 χρόνια, είχαμε δικτατορία, χούντα, η χούντα των συνταγματαρχών. Η Σώτια Τσότου, τον καιρό εκείνο, ήταν μια νεαρή δημοσιογράφος. Δούλευε σε μια εφημερίδα, η οποία απαγορεύτηκε από τους δικτάτορες. Έπρεπε λοιπόν να ψάξει δουλειά. Σκέφτηκε να ψάξει δουλειά στη Θεσσαλονίκη. Έμενε στην Αθήνα τότε. Σε ένα δημοσιογραφικό συγκρότημα που βρισκόταν εδώ στην πόλη. Πήρε ένα αεροπορικό εισιτήριο και ετοιμάστηκε να έρθει στη Θεσσαλονίκη. Όταν έφτασε στο αεροδρόμιο όμως, την σταμάτησαν για έλεγχο, επειδή δούλευε σε εκείνη την εφημερίδα. Λοιπόν, την ανέκριναν πολλές ώρες, έχασε την πτήση της, θύμωσε πάρα πολύ για αυτή τη συμπεριφορά, την ξαφνική ανελευθερία και όλα αυτά. Πήρε το επόμενο αεροπλάνο και όπως ήταν πάνω στο αεροπλάνο και κοίταζε κάτω, σκέφτηκε ακριβώς πόσο μικρά φαίνονται όλα αυτά όταν κανείς είναι εκεί. Πόσο μικροί είναι οι δικτάτορες και το καθεστώς που εγκαθίδρυσαν στη χώρα, πόσο μικρά είναι τα ανθρώπινα προβλήματα και πόσο όμορφη φαίνεται η γη από ψηλά. Έφτασε στη Θεσσαλονίκη, δεν βρήκε δουλειά τελικά, στην εφημερίδα που είχε την ελπίδα ότι θα βρει δουλειά και για να επιβιώσει αναγκάστηκε να στραφεί σε ένα ταλέντο που είχε στη συγγραφή, ποίηση και στιχουργική. Ευτυχώς μάλλον για μας, γιατί έγραψε πάρα πολλούς όμορφους στίχους. Συνεργάστηκε με τον Κώστα Χατζή, μπορείτε να ακούσετε και άλλα δικά της τραγούδια. Έχουν όλα κοινωνικό περιεχόμενο, νομίζω. Είναι πολύ ενδιαφέροντα και με αυτή την αισιόδοξη, ελπίζω, νότα σας αφήνω, σας λέω χρόνια πολλά, για χρόνια πολλά σε εσάς που είστε καθολικοί και είχατε ή έχετε το Πάσχα σας τώρα
σε όσους είναι Ορθόδοξοι και έχουν το Πάσχα την επόμενη Κυριακή, στους Μουσουλμάνους που έχουν τώρα το Ραμαζάνι τους, και δεν ξέρω ποιος άλλος γιορτάζει. Ό,τι γιορτάζετε, είτε έχει σχέση με τη θρησκεία σας, είτε έχει σχέση με άλλα πράγματα. Σας εύχομαι χρόνια πολλά, να είστε καλά και ελπίζω πως θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Αυτά για σήμερα. Σας χαιρετώ, γεια σας.